Είμαι ο Ανδρέας Σίκης, είμαι 22 χρονών και είμαι από τις Ακαδημίες της Ομόνιας Αραδίππου. Φέτος είναι η 7η χρονιά που είμαι με την ομάδα Αραδίππου. Στόχος μου από μικρός ήταν να παίξω στην πρώτη ομάδα. Πέρσι η χρονιά ήταν ξεχωριστή για μένα γιατί βοήθησα με τη σειρά μου να βγει η ομάδα στην πρώτη κατηγορία μετά από τόσα χρόνια. Φέτος πήρα και μια κλήση στην Εθνική Ελπίδων, η οποία ήταν ξεχωριστή για μένα γιατί το είχα σαν στόχο να πάω στην Εθνική. Όπως είπα, φέτος στόχος είναι η ομάδα να μείνει στην πρώτη κατηγορία και μετέπειτα στόχος μου είναι να αγωνιστώ σε μια από τις μεγαλύτερες ομάδες της Κύπρου και γιατί όχι στο εξωτερικό. Η ομάδα δείχνει έναν πάρα πολύ καλό πρόσωπο στο γήπεδο και αυτό φαίνεται από τις προπονήσεις, ειδικά μετά τον ερχομό του προπονητή μας. Από πέρσι, κάθε μέρα στην προπόνηση, προσωπικά εγώ δίνω πάντα τον πιο καλό μου εαυτόν. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον κόσμο της ομάδας, γιατί και από πέρσι σε κάθε μάτς έρχοντας στο γήπεδο και έπαιξαν και αυτόν τον ρόλο τους στο να βγει η ομάδα στην πρώτη κατηγορία. Και θέλω να τους πω να συνεχίζουν να μας βοηθούν τον τρόπο τους για να πετύχει η ομάδα τους στόχους που έχει βάλει φέτος, που δεν είναι άλλοι από το να μείνει η ομάδα στην πρώτη κατηγορία.